Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Και σήμερα θα παίξουμε στο Among Guys. Θα παίξουμε πρώτα το skin μου γιατί είναι χάλι και δεν μ' αρέσει. Οπότε θα βάλω κάτι, δεν ξέρω τώρα. Εδώ πέρα. Και πιστεύω ότι είμαστε right. Οπότε θα ξεκινήσουμε. Πάμε να παίξουμε ένα γύρο. Τέλεια. Ξεκινάμε. Ωραία, βρήκε 32 άτομα. Οπότε τώρα ναι, θα παίξουμε αυτό. Και ναι. Όχι, ναι, σου λύσα. Μου μπάγκαρε ρε. Τι? Για μου μπάγκαρε πάρα πολύ. Τι γίνεται? Μου μπαγκάρει. Παιδιά, αυτό είναι σκέτη αποτυχία γιατί τώρα βρίσκομαι στη γιαγιά μου και μπαγκάρει φουλ. Είναι γκαντεμιάδα αυτή. Ξέρω ότι έχω τέλειο τέτοιο και τώρα με ματιάσατε εσείς. Τι να κάνω και εγώ τώρα, εγώ φταίω που έχω τέλειο skin και τέλειο προπάτημα και τέτοια. Εγώ δεν φταίω. Πότε με ματιάζετε παρακαλώ πάρα πολύ. Γιατί με εκνευρίζετε. Αντίγεια. Ξέρω ότι είμαι πανέμορφη και πιο καλό κορίτσι του κόσμου. Αλλά ωραία, τώρα είμαι σε diva mode. Diva mode on. Ναι, cringe. Τέλος πάντων. Όχι ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό. Σαν νέα. Να περάσαμε. Τέλειο. Ωραία. Επόμενη πίστα. Οκ, Lavaland. Την μπερδεύω όλη την ώρα με το Lavaras, αλλά τώρα είναι Lavaland. Οπότε ας ξεκινήσουμε να παίζουμε. Ωραία. Οκ, πανί. Είδα κάτι που δεν θα ήθελα. Έλα ρε φίλε, παιδιά. Αυτό είναι γκαντεμιά. Έλα, αυτό με νευρίασε τώρα, λύση, λέω παιδιά. Ωραία. Καθίστε ένα τέτοιο. Και ναι, μπλα. Τώρα νευρίασα όντως παιδιά. Ξέρετε τι, θα μπούμε στο Tetris Rumble. Ας πούμε, να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν έχω ξαναπαίξει ποτέ, οπότε αυτό δεν θα πάει πάρα πολύ καλά. Πάμε να δούμε. Ας πάει καλά, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ας πάει καλά, το χρειάζομαι πολύ. Ωραία. Τέλεια, πάμε, το έχουμε, θα το σκίσουμε όλους. Δεν ξέρω καν τι πρέπει να κάνω. Θα βρούμε. Ακολουθάω ό,τι κάνει οι άλλοι. Και άμα πες κάνω βλάμα. Αυτό θα είναι δύσκολο φίλε, λύση λέω. I guess I go like that. Όπα. Και πού πρέπει να πάω τώρα εγώ από τίθεται. Τόσο εύκολο. Παιδιά, άμα είναι πάντα τόσο εύκολο, καλά θα περάσουμε. Ας δούμε τώρα τι... ναι, το ίδιο μάλλον θα έχουμε έτσι. Ωραία, ας δούμε τι έχουμε. Παιδιά, όταν έχασα πριν στην πίστα πριν στο Lavaland, νευρίασα πάρα πολύ. Laser Tracer. Οκ, για να δούμε τι θα κάνουμε. Girl Power, φυσικά. Ωραία, ναι. Εδώ πέρα κάνουμε στροφούλες για να δείξουμε ότι είμαστε ειρηνικοί. Πήγε αυτή η τρύπησα. Είναι όντως queen αυτή. Όπα ρε. Έκαψα έναν. Τέλεια, περνάμε στον επόμενο γύρο. Πάμε. Let's go. Ξεκινάμε. Όχι, δεν ξεκινάμε. Τώρα ψάχνουμε πίστα. Super Water Park. Για να δούμε τι θα τύχουμε.
Για να δούμε πώς θα τα πάμε, γιατί είναι τελικός τώρα και με αγχώνει λίγο. Μπουμ! Στην μπουμπούνισα. Έλα, 11 κουνί, είναι ντροπή να κερδίσει. Θέλω εγώ να κερδίσω. Δεν θέλω να κερδίσω. Έλα ρε φίλε. Για το μεταξύ παίζετε συχνά Stumble Guys, εγώ σχεδόν ποτέ. Τέλος πάντων. Επίσης θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που με φτάσατε στους... Νομίζω πάω ανάποδα. Ναι, πάω ανάποδα. Με φτάσατε στους 21 subscribers. Σήμερα πήραμε και έναν ακόμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θέλω να βοηθήσουμε και τον φίλο μου το Scar7. Γιατί ξέρω ότι δεν βγάζει βίντεο, αλλά όλα τα βίντεο είναι πολύ διασκεδαστικά και ενδιαφέρον. Οπότε θέλω να τον βοηθήσουμε να φτάσει στις 30 subscribers μέχρι το τέλος του χρόνου. Όπως και σε μένα φυσικά, έτσι. Έτσι, αφού είμαι η καλύτερη, έτσι. Όχι, εντάξει, είναι χειρότερη, όμως αλήθεια. Για sorry τις καθημερινές που δεν βγάζω συχνά βίντεο ή γενικά δεν βγάζω συχνά βίντεο, όπως παιδιά, έχω σχολείο. Δεν μπορώ να παίζω κάθε μέρα βίντεο παιχνίδια, ειδικά τώρα που παίζω βίντεο παιχνίδια. Τώρα παλιά που έβγαζα, απλά έβαζα έναν τίτλο, είχα μια συγκεκριμένη εικόνα και απλά την έβαζα. Αλλά τώρα, δεν είναι και τόσο εύκολο να βγάζω, ειδικά gaming τώρα με την πόλη και όλα αυτά. Πήραμε κορώνα. Ειδικά τώρα με την πόλη και όλα αυτά τα πραγματάκια. Είναι δύσκολο να παίζεις κάθε μέρα από ένα παιχνίδι. Γιατί και η τάξη που πάω δεν είναι και πιο εύκολη, έχω να πω. How to get free Stumble Guys, Jens? Τι? Try this app. Yes. Crazy. Έλα ρε φίλε, απλά πάτα το χέρι. Ωραία. Finally. Spin, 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 spin. Spam, spam, spam. Please, please, please. Please.